Προς την πλατεία Διάκου, μέλη της Χρυσής Αυγής στη Λαμία, με ανηρτημένο ένα πανό, πραγματοποίησαν και εκείνη συγκέντρωση διαμαρτυρίας κατά τη διάρκεια της παρέλασης με συνθήματα κατά του μνημονίου και με ένα πανό το οποίο ανέγραφε «Η Ελλάδα ανήκει στους Έλληνες». Εμείς τη σημερινή μέρα θέλουμε να πούμε στον ντόπιο λαό, τον λαμιώτικο λαό, ότι πρέπει να περάσει στα άκρα. Ότι μπορούμε το σάπιο πολιτικό κατεστημένο, αλλά και το σάπιο τοπικό κατεστημένο να το πετάξουμε. Ο λόγος που είναι σήμερα, ο λόγος που είστε εδώ, ο κόσμος καταρχήν πώς σας αντιμετωπίζει? Κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ θετικές οι αντιδράσεις του κόσμου. Τις περιμέναμε άλλωστε. Αυτό δείχνουν και οι τελευταίες δημοσκοπήσεις πανελλαδικά, αλλά και σε τοπικό επίπεδο. Αλλά θέλω να επαναλάβω, ο σκοπός της Χρυσής Αυγής δεν είναι, ο αυτοσκοπός της δεν είναι οι εκλογές. Είναι να αφυπνίσουμε τον ελληνικό λαό και τον ντόπιο λαό, έτσι ώστε να βρούμε μία λύση. Τη λύση την οποία την έχει η Χρυσή Αυγή. Οι δημοσκοπήσεις σας δείχνουν ότι είστε μέσα, θάβουν μάλλον τα μνημονιακά κόμματα και δίνουν μεγαλύτερη όθηση οι πολίτες στα αντιμνημονιακά. Και μέσα σε αυτά είναι και η Χρυσή Αυγή, η οποία με 3,2 αν δεν κάνω λάθος %, μπαίνει στη Βουλή. Ακριβώς. Για εμάς το βασικό, το μέλημά μας είναι ότι πρέπει να φύγουμε από αυτή τη δύσκολη κατάσταση που μας έφεραν τα κόμματα του Κοινοβουλίου. Τα κόμματα του Κοινοβουλίου, όλα. Αριστερά, δεξιά, κεντρώα, αυτά. Εμείς θέλουμε, έχουμε λύσεις, έχουμε προτάσεις και θέλουμε να τις προωθήσουμε μέσα από το Κοινοβούλιο ή μέσα από το λαό. Και γι' αυτό είμαστε ευχαριστημένοι με την αποδοχή που είχαμε σήμερα στην τοπική κοινωνία. Ντυμένοι στα μαύρα και με ένα μαύρο πανό που ανέγραφε «Λαμιώτη, κλείνουν την τράπεζά σου», στη συνέχεια θα κλείσουν το σπίτι τους, οι εργαζόμενοι της Συνεταιριστικής Τράπεζας Λαμίας πραγματοποίησαν